19 Φεβρουαρίου 1959. Η Συμφωνία του Λονδίνου, όπου το Ηνωμένο Βασίλειο αναγνώρισε την ανεξαρτησία της Κύπρου. Υπογράφτηκε μεταξύ αφενός του Ηνωμένου Βασιλείου και αφετέρου της Ελλάδας, της Τουρκίας και εκπροσώπων της ελληνοκυπριακής και της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Μόλις 8 ημέρες νωρίτερα, η ελληνική και η τουρκική ηγεσία είχαν συμφωνήσει στον τρόπο σχηματισμού μιας ανεξάρτητης από το Ηνωμένο Βασίλειο Κυπριακής Δημοκρατίας. Αμέσως μετά οι εκπρόσωποι των δύο χωρών μετέβησαν στο Λονδίνο για να διευθετήσουν το ζήτημα. Στις 17 του μηνός ξεκίνησαν και επισήμως οι συζητήσεις. Στο μεσοδιάστημα ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Κωνσταντίνος Καραμανλής, προσπαθούσε να πείσει τον ηγέτη των Ελληνοκυπρίων, τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, να συμφωνήσει με τους όρους για τη δημιουργία του ανεξάρτητου Κυπριακού κράτους. Ο Μακάριος αμφιταλαντευόταν μεταξύ της επιδιωκόμενης ένωσης του νησιού με το ελληνικό κράτος, που επρόκειτο για μια ουτοπία, ή για τη σύσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας, που έμοιαζε να είναι αρκετά εύθραυστη. Στην περίπτωση της ένωσης ήταν πολύ πιθανό το ξέσπασμα ενός ελληνοτουρκικού πολέμου. Στην περίπτωση της ανεξαρτησίας, ήταν πιθανό το ξέσπασμα μιας νέας σύραξης μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, καθώς και μιας εμφύλιας διαμάχης μεταξύ των ίδιων των Ελληνοκυπρίων, μεταξύ των οπαδών της εθνικιστικής ΕΟΚΑ και του κομμουνιστικού ΑΚΕΛ. Και στα δύο ενδεχόμενα ήταν σχεδόν βέβαιη η ανάμειξη της Τουρκίας επικαλούμενη την ασφάλεια των Τουρκοκυπρίων. Ο Καραμανλής είχε πληροφορίες από την Κρατική Υπηρεσία Πληροφοριών ότι από το 1957 η τουρκική κυβέρνηση προμήθευε αφιδώς και μυστικά μια παρακρατική οργάνωση που δρούσε στην Κύπρο, την Οργάνωση Τουρκικής Αντίστασης, περισσότερο γνωστής με τα αρχικά TMT. Έτσι, ήδη 5.000 πάνω πλοιάνδρες της TMT δρούσαν στην Κύπρο, ενώ ο πλεισμός για 10.000 επιπλέον άνδρες περίμενε αποθηκευμένο στο νησί. Επιπλέον, οι Βρετανικές μυστικές υπηρεσίες εξόπλιζαν μυστικά την τουρκοκυπριακή αντιστασιακή οργάνωση Βόλκαν, που είχε ιδρυθεί για να αντιταχθεί στη δράση της ΕΟΚΑ. Όλα τα παραπάνω είχαν γνωστοποιηθεί στον Έλληνα Πρωθυπουργό από την Κρατική Υπηρεσία Πληροφοριών και γι' αυτό εκείνος πίεζε τον Μακάριο να συνενέσει, έτσι ώστε να αποφευχθεί μια αιματοχυσία στο νησί στην οποία σχεδόν σίγουρα θα αναμειγνύονταν και η Τουρκία. Δεν είναι σίγουρο εάν ο Καραμανλής ή η Βασίλισσα Φρυδερίκη αποκάλυψαν στο Μακάριο τις παραπάνω πληροφορίες για να τον πείσουν, αλλά το βέβαιο ήταν ότι ο Γρίβας είχε πλήρη άγνοια περί των γενομένων. Τελικά, μετά από πολλές ώρες παρασκηνιακών διαπραγματεύσεων, ο Μακάριος συνένεσε με το σχέδιο της ανεξαρτησίας της Κύπρου και υπογράφτηκε η σχετική συμφωνία του Λονδίνου στις 19 Φεβρουαρίου του 1959. Τότε, μεταξύ άλλων, προβλέφθηκε η ισόβια απαγόρευση της με κάθε τρόπο ένωσης της Κύπρου με το ελληνικό κράτος, περιλαμβάνοντας την ολική τη μερική πολιτική τελωνειακή ένωση αυτών. Παρομοίως αποκλειόταν και η διχοτόμηση του νησιού. Εγγυητές αυτού του νέου κράτους θα ήταν το Ηνωμένο Βασίλειο, η Ελλάδα και η Τουρκία. Αυτές οι παραπάνω εγγυήτριες χώρες θα είχαν το δικαίωμα να επεμβαίνουν ακόμα και μονομερώς με σκοπό την προστασία της ανεξαρτησίας του Κυπριακού κράτους. Η κυβέρνηση θα αποτελείται από έναν Ελληνοκύπριο πρόεδρο και έναν Τουρκοκύπριο αντιπρόεδρο, καθώς και 7 Ελληνοκύπριους και 3 Τουρκοκύπριους υπουργούς. Το Ηνωμένο Βασίλειο θα διατηρούσε υπό τον αποκλειστικό έλεγχο του τις δύο μεγάλες στρατιωτικές βάσεις του νησιού, στη Δεκέλεια και στη Χερσόνησο. Συνάμα ο Καραμανλής με τον Τούρκο ομόλογο του Μεντερές υπέγραψαν τη μυστική συμφωνία των κυρίων, εν αγνία του Μακάριου, συμφωνώντας την είσοδο του νησιού στη Βορειοατλαντική Συμμαχία και τη δημιουργία ανατοικών βάσεων στην Κύπρο. Αυτή η συμφωνία ήταν καθ' υπόδειξη του Ηνωμένου Βασιλείου και γνώση των Ηνωμένων Πολιτειών. Επίσης, τότε υπογράφτηκε το συμφωνημένο έγγραφο από τους τρεις αρμόδιους υπουργούς εξωτερικών, τον Αβέροφ, τον Ζορλού και τον Λόιν, του οποίου όμως το περιεχόμενο παραμένει άγνωστο. Παρομοίως άγνωστο παραμένει και το περιεχόμενο της τρίτης κατά σειρά μυστικής συμφωνίας εκείνων των ημερών του διμερούς ελληνοτουρκικού εγγράφου, που είχε κοινοποιηθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Την επομένη ο Μακάριος ενημέρωσε γραπτός τον επικεφαλής του στρατιωτικού βραχίωνα της ΕΟΚΑ Γεώργιο Γρίβα, τονίζοντας του ότι το μείζον ήταν η ανεξαρτησία της Κύπρου από τους Βρετανούς. Στις 22 του μηνός ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας Αβέροφ απέστειλε και επισήμως τη Συμφωνία του Λονδίνου, εκτός των απορρίτων συμφωνίων, στο Γρίβα. Σύμφωνα με το διαδικαστικό, έως ότου τεθεί σε πλήρη ισχύ η Συμφωνία του Λονδίνου, θα μεσολαβούσε ένα 18μηνο, έτσι ώστε να συναυθούν δύο ακόμα συμφωνίες που αφορούσαν τις εγγυήτριες δυνάμεις. Αυτές ήταν η Συνθήκη Εγγυήσεως μεταξύ του Ηνωμένου Βασιλείου, της Ελλάδας και της Τουρκίας, καθώς και η Συνθήκη Συμμαχίας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας.
Όμως αυτή η μεταβατική περίοδος ερμηνεύτηκε διαφορετικά από όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές. Η Συμφωνία του Λονδίνου δεν εμπεριείχε ένα σημαντικό άρθρο, τη διάλυση των ενόπλων οργανώσεων των δύο κυπριακών κοινοτήτων στο νησί. Έτσι στο μεσοδιάστημα οι Ελληνοκύπριοι προσπάθησαν να εξωστρακίσουν τους Τουρκοκύπριους από τον κρατικό μηχανισμό. Στον αντίποδα οι Τουρκοκύπριοι έθεταν βέτο σε κάθε απόφαση των Ελληνοκυπρίων, όπως το δικαίωμά τους αυτό απέρε από τις προηγηθήσεις συμφωνίες της Ζηρίχης και του Λονδίνου. Αυτή η διαμάχη διευκόλυνε τους Βρετανούς, δίνοντάς τους τη δικαιολογία να παραμείνουν στρατιωτικά στο νησί με αφορμή την προστασία του πληθυσμού και τη διασφάλιση της ειρήνης. Οι εθνικιστές Κύπριοι ενθεν κακήθεν επεδίωκαν τη διχοτόμηση του νησιού, ούτως ώστε στη συνέχεια τα δύο τμήματα να ενωθούν με το ελληνικό και το τουρκικό κράτος αντιστοίχως. Όσον αφορά τους Αμερικανούς, η Ουάσιγκτον δεν επιθυμούσε τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου και ενιαίου κράτους υπό τη διακυβέρνηση του κομμουνιστικού ΑΚΕΛ, διότι ίσως αυτό να εντασσόταν στη σοβιετική σφαίρα επιρροής. Στην περίπτωση της επικράτησης του Μακαρίου, που ήταν απροκάλυπτα υποστηριχτής της ένταξης της Κύπρου στο κίνημα των αδεσμεύτων, δηλαδή των κρατών που δεν ήθελαν να ενταχθούν στην Ατοική Συμμαχία ούτε και να λαμβάνουν απευθείας εντολές από τη Μόσχα, πάλι η Ουάσιγκτον θα ήταν αντίθετη με αυτή την εξέλιξη. Όσον αφορά τον τουρκοκύπριο αντιπρόεδρο Φαζίλ Κουτσούκ, αυτός ήταν αντίθετος με την προσχώρηση της Κύπρου στο κίνημα των αδεσμεύτων. Η διχόνοια όμως δεν ελόχευε μόνο μεταξύ των Ελληνοκυπρίων, δηλαδή μεταξύ των οπαδών της ΕΟΚΑ και του ΑΚΕΛ, αλλά και μεταξύ των Τουρκοκυπρίων. Η τουρκοκυπριακή οργάνωση TMT δολοφονούσε Τουρκοκύπριους που συνεργαζόντουσαν με τους Βρετανούς. Εν τω μεταξύ, οι δύο επιμέρους συνθήκες μεταξύ των εγκυτριών δυνάμεων συνομολογήθηκαν, οπότε και επίσημα η Κύπρος ανακηρύχθηκε ανεξάρτητο κράτος στις 16 Αυγούστου του 1960. Τους επόμενους μήνες όλοι στρέφονταν εναντίον όλων στο νησί, ενώ το τουρκικό κράτος συνέχισε να εξοπλίζει τη TMT. Έτσι το 1961 ο Μακάριος σε συνεργασία με στελέχη του Υπουργικού Συμβουλίου και πρώην στελέχη της ΕΟΚΑ συγκρότησε μία μυστική ένοπλη οργάνωση υπό την ονομασία Ακρίτας. Τα επόμενα 3 χρόνια ήταν καθοριστικά για την Κύπρο, αλλά επικράτησε πλήρης ασυνεννοησία μεταξύ όλων των ηθινόντων. Ο τουρκοκύπριος αντιπρόεδρος έθετε βέτο σε κάθε απόφαση των Ελληνοκυπρίων. Ο ηγέτης των Τουρκοκυπρίων Ντεκτάς φανάτιζε απροκάλυπτα τα πλήθη, επιδιώκοντας τη συγκρότηση συμπαγών εθνικών δήμων και γεωγραφικό διαχωρισμό του πληθυσμού. Όλα τα προηγούμενα χρόνια, οι Ελληνοκύπριοι και ιδίως η ΕΟΚΑ εμέσως συνέργησαν στην υλοποίηση αυτού του σχεδίου του Ντεκτάς, εκδιώκοντας με πογκρόμ τους Τουρκοκυπρίους που για αιώνες διαβίουσαν μαζί με τους Ελληνοκύπριους ανάμειχτα και διάσπαρτα σε όλο το νησί, ιδίως στις μεγάλες πόλεις του Νότου. Αν και κάτι τέτοιο προμείνει τη διχοτόμηση, η κυπριακή κυβέρνηση δέχτηκε το αίτημα του Ντεκτάς περί συγκρότησης εθνικών δήμων. Όμως το 1963 ακύρωσε την παραπάνω απόφαση και διέλυσε τους δήμους. Εν τω μεταξύ η TMT εξωθούσε τους Τουρκοκυπρίους να προκαλέσουν τους Ελληνοκύπριους σε ένα θερμό επεισόδιο. Η αφορμή δόθηκε με τον φόνο δύο Τουρκοκυπρίων και μελών της TMT στις 21 Δεκεμβρίου 1963, όταν αυτοί αντιστάθηκαν κατά τον έλεγχο που τους ζητήθηκε από την αστυνομία. Ακολούθησαν τα ματωμένα Χριστούγεννα του 1963 και τα τραγικά γεγονότα του 1964. Ο Μακάριος ζήτησε τη βοήθεια της Αθήνας, αλλά η απάντηση του Πρωθυπουργού Γεωργίου Παπανδρέου ήταν αρνητική. Η κατάσταση βγήκε εκτός ελέγχου, όταν μετά από διάρρηξη στο γραφείο του Αντιπροέδρου Κουτσούκ βρέθηκαν έγγραφα συνωμοσίας υπογεγραμμένα από τον ίδιο και τον Ντεκτάς.